στο νούμερο 1 δεν το προλογίζεις εδώ. Δεν χρειάζεται. Είπαμε και στα 3 πρώτα νούμερα είναι το ράδιο Αρβίλα. Έτσι λοιπόν και στο νούμερο 1 το σημερινό κορυφαίο βίντεο. Μετά το Brokeback Mountain, την ταινία που συγκίνησε κάθε πραγματικά ευαίσθητο αγόρι, έρχεται η νέα ταινία που θα ρεγίσει αντρικές καρδιές. Η Metro Goldwyn Mayer παρουσιάζει Brokeback Mountain 2, ο floor manager που με αγάπησε. Μια ταινία εξ ολοκλήρου γυρισμένη στη Θεσσαλονίκη. Αντώνης, πετυχημένος παρουσιαστής εκπομπής. Ράδιο Αρβίλα, καθημερινές 11 το βράδυ στον Αντένα. Κωστάκης, ο απόλυτος floor manager με δικό του ΙΕΚ. Γεννήθηκαν αγόρια, αλλά η μοίρα είχε άλλα σχέδια τους. Η συνεργασία τους. Ξέρεις τι γίνεται εδώ πέρα? Μετά πολύ χρόνο. Στο Ράδιο Αρβίλα, καθημερινές 11 το βράδυ στον Αντένα, γέμισε έναν φλογερό έρωτα. Έναν έρωτα καλά κρυμμένο πίσω από δίθεν straight συμπεριφορές. Είμαστε εδώ μέσα, αν εξαιρέσουμε την Ευγενία και την Νικολέτα, 10 άντρες. Και μπόλικη βαρβατήλα. Ποιοι προτιμάνε το στήθος να σηκώσουν τα χέρια? Ποιοι προτιμάνε τον ποπό να σηκώσουν τα χέρια? 10 στους 10. Ωραία. Ώσπου εκδηλώθηκαν. Ποιος μπορεί να αντισταθεί σε αυτά που προστάζει η καρδιά? Δεν έχει άλλο Η κοινωνία τους κατακρίνει. Σταματήστε βρε, λίγοι άντρες μείνατε, μη μας το χαλάτε Αντώνη και Κωστάκη, έλεος. Αλλά αυτοί το χαβά τους. Μανακό. Θα αντέξουν την κατακραυγή ή θα λυγίσουν κάτω από την πίεση της πουριτανικής ελληνικής νοοτροπίας? Δεν υπάρχει πιο άθριο αγόρι από τον Κώστα, τον floor manager το Ράδιο Αρβίλα που κάνει φλάκια με το κανάκι. Η συνέχεια στις οθόνες. Brokeback Mountain 2, ο floor manager που με αγάπησε. Έβγαινε, παιδιά. Να ζήσετε. Δεν υπάρχει αυτό το βίντεο. Δεν υπάρχει. Αχ, Παναγία μου. Να είστε καλά. Άντε να παντρέψουν και το Στάθη και τι στον κόσμο τώρα. Πω αυτό το γε, τι γέλιο. Αχ, το γε και τι το γε. Ωραία. Λοιπόν, Τι τώρα, τι εκπομπή, τώρα πάμε. Λοιπόν,